Νέα χιλιετία, νέα εποχή για την εταιρεία Μελετιάδης. Με στόχο να προσφέρει στους καταναλωτές αγνές σπιτικές γεύσεις, η εταιρεία προχωρά στην παραγωγή προϊόντων ζύμης. Η παραδοσιακή μπουγάτσα Θεσσαλονίκης παρασκευάζεται χειροποίητα με φύλλο αέρος που ανοίγεται με μεράκι. Η σειρά περιλαμβάνει τα προϊόντα μπουγάτσα με κρέμα, με τυρί, με κιμά. Οι χωριάτικες πίτες παρασκευάζονται παραδοσιακά με συνταγές του τόπου μας και μπόλικο μεράκι από την ομάδα με γεύσεις πράσο, σπανάκι, τυρί, σπανάκι και τυρί. Τα κρουασάν με το τραγανό φύλλο γεμίζονται με μαργαρίνη, μαρμελάδα και πραλίνα. Παράλληλα, κυκλοφορούν και απολαυστικές, αλμυρές εκδοχές τους βασισμένοι σε αγνά υλικά. Η εταιρεία Μελετιάδης πρωτοπορεί και προσφέρει στο κοινό μια πληθώρα προϊόντων με ιδιαίτερες γεύσεις όπως κουλούρι γεμιστό, καλτσόνε σπέσια, χειροποίητη κουρού με τυρί, πενιρλί αλλαντικών, πίτσα ατομική, 6 και 9 τεμαχίων. Η σειρά ολοκληρώνεται από σφολιάτες ατομικές και νηστίσιμες, ενώ δεν λείπουν και οι μπουκές. Χειροποίητα, σπιτικά, όλα παρασκευασμένα με τα εκλεκτότερα υλικά, με γεμίσεις από καταξιωμένες ελληνικές εταιρείες άριστης ποιότητας.